Ναι. Ο Γιάννης Ξενάκης γεννήθηκε από ό,τι φαίνεται το 1921, παρότι επίσημα έχει καθιερωθεί ως έτος γέννησης το 1922, γεννήθηκε στη Βραήλα της Ρουμανίας. Οπότε ήταν παιδί Ελλήνων Διασποράς, από εύπορη οικογένεια. Ο πατέρας του ήταν επιχειρηματίας. Έχασε τη μάνα του γύρω στα 6 του χρόνια και από ό,τι έλεγε ο ίδιος, μάλλον ήταν το πιο δυστυχές γεγονός της ζωής του. Είχε άλλα δύο μικρότερα αδέρφια, τον Τζέισον Ξενάκη, ο οποίος παραμένει κάπως θρηλυκή προσωπικότητα, δεν έχει ερευνηθεί και τόσο. Και ο μικρότερος αδερφός είναι ο Κοσμάς Ξενάκης, ένας πολύ σημαντικός ζωγράφος και αρχιτέκτονας. Γύρω στα 10 του χρόνια ο πατέρας του τον έβαλε εσωτερικό, όπως και στη συνέχεια και τους μικρότερους αδερφούς του, στην Αναργύριο Κικοργιαλένιο Σχολή Σπετσών. Εκεί πέρασε 6 χρόνια της ζωής του, μόνο τα καλοκαίρια γύριζε στη Ρουμανία. Και το 38 όταν αποφύτησε, εγκαταστάθηκε στην Αθήνα και μετά ξεκίνησε ο πόλεμος. In all of his writings and interviews and everything, he talks about the war as being oral, A-U-R, imprint, that despite being so terrible in terms of what it meant in terms of human life and everything, from an oral point of view, it was spectacular. Είναι αλήθεια ότι για μένα δεν έχει ερευνηθεί, δεν έχει προσεχτεί όσο θα έπρεπε, ότι ο Ξενάκης, παρότι Έλληνας της Διασποράς και ένας άνθρωπος που έζησε περίπου 15 χρόνια της ζωής του μόνο στην Ελλάδα, έζησε ακριβώς τα σημαδιακά χρόνια της ζωής ενός ανθρώπου στην Ελλάδα. Managing such a magma of information, of slogans or of bullets, this was a way, I think, for him to deal with all of the tragedy, all of the suffering that he went through, and to render it abstract. Οπότε η περίοδος 32-47, περίπου που έζησε στην Ελλάδα, ήταν τα πιο καθοριστικά του χρόνια. Κατά τη διάρκεια της κατοχής, η συμμετοχή του στο ΕΑΜ και ταυτόχρονα η μελέτη του Πλάτωνα, ο ίδιος περιγράφει ότι κυριολεκτικά φυλακιζόταν με τον Πλάτωνα στις τσέπες του, κυκλοφορούσε με τον Πλάτωνα στις τσέπες του. Ο ίδιος αισθανόταν σαν ένας αρχαίος Έλληνας, ο οποίος είναι εγκλωβισμένος στον 20ο αιώνα. Δεν ξέρω, δεν έχω εντοπίσει μια συνέντευξη που να το έχει πει αυτό, αλλά είναι χαρακτηριστικό της τάσης του. Γι' αυτό άλλωστε και έσκυψα στην αρχαιότητα, διότι με τραβούσε πάρα πολύ αυτή η πολλαπλή έντεχνη σκέψη και στη φιλοσοφία και στις επιστήμες και στην τέχνη, την ίδια και στην αρχιτεκτονική. Ήτανε το κλίμα το δικό μου. Στράφηκε προς το ΕΑΜ γιατί είδε πως το ΕΑΜ ήταν αποτελεσματικό, πως είχε κάνει την πολύ ενδιαφέρουσα ερμηνεία του πώς προσέγγισε τον μαρξισμό και εντάχθηκε στο ΕΑΜ την εποχή εκείνη, λέγοντας ότι... Και η πολιτική μου δράση αποσκοπούσε να δημιουργήσει στην Ελλάδα πάλι μια τέτοια κατάσταση ακμής και όχι υποτέλειας. Κάπου στο νεανικό του μυαλό το όραμα μιας ιδανικής πολιτείας του Πλάτωνα συμπορεύτηκε και ταυτίστηκε με τα οράματα, με το σοσιαλιστικό όραμα και τους απτούς στόχους, όπως φαίνονταν, που έθετε το ΕΑΜ και το ΚΚΕ. Η σύνδεση αυτή μας φέρνει στην πολιτική του στράτευση και στην συμμετοχή του σε διαδηλώσεις τον ταραγμένο Δεκέμβρη του 1944, εκεί που προκλήθηκε και η μοιραία βλάβη που του στο πρόσωπό του, που την κράτησε για όλη του τη ζωή, και που έχει να κάνει με κάτι που ο Ξενάκης είδε
τις διαδηλώσεις, στον τρόπο που από το χάος το αρχικό δημιουργείται μια τάξη, στον τρόπο που τα συνθήματα περνάνε από την κορυφή της διαδήλωσης στην ουρά της, στον τρόπο που διαλύεται μια εκδήλωση από την ουρά και φτάνει στην αρχή. Αυτό για τον Ξενάκη ήταν μια εφαρμογή του νόμου των πιθανοτήτων, του νόμου των μεγάλων αριθμών. Η κοινότητα της δράσης και η συλλογικότητα της εποχής δεν καθιστούσαν τους ανθρώπους μονάδες. Υπήρχε ένα κοινό όραμα και ένας πολύ απτός αγώνας. Ο Ξενάκης ήταν ένας από τους χιλιάδες που ως μέλος του Ελλάς σπουδαστών, όπως λεγόταν, Ελλάς σπουδάζουσας, οδηγήθηκε στο να συμμετάσχει στα Δεκεμβριανά, να πάρει όπλο και να πολεμήσει ενάντια στους Άγγλους. Την 1η Γενάρη λοιπόν του 1945, ξαφνικά, ενώ είχαν καταλάβει μια πολυκατοικία που υπάρχει ακόμα προπολεμική στη γωνία Μαυρομιχάλη 21 και Ναβαρίνου, στάθηκε ένα άρμα μάχης μπροστά στην είσοδο. Αυτοί είχαν καταλάβει το ισόγειο, εκεί ήταν εγκατεστημένοι και έριξε έναν όλμο, ο οποίος ανατινάχτηκε μέσα στο δωμάτιο που βρισκόταν ξανά και σκοτώθηκαν οι υπόλοιποι που βρίσκονταν στο δωμάτιο, και ένα θράψμα του όλμου το χτύπησε στην αριστερή πλευρά του προσώπου του. Είναι χαρακτηριστικό ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας διέσχισαν διαγωνίως το τετράγωνο, ανοίγοντας τρύπες ανάμεσα στους τοίχους, και πέρασαν από τη Μαυρομιχάλη και Ναβαρίνου, βγήκανε στην πολυκατοικία της Διδότου, και εκεί μετά από μια τρομερή μάχη, τα τάρματα βουβάρδισαν άγρια την πολυκατοικία. Υπάρχουν φωτογραφίες για το πώς ήταν η πολυκατοικία αυτή, η οποία ξαναχτίστηκε. Υπάρχει δηλαδή ακόμα. Τελικά έγινε μια έξοδος και ήταν από τις τελευταίες μάχες των Δεκεμβριανών, διότι 5 προς 6 Ιανουαρίου ο Ελλάς υποχώρησε, άφησε την Αθήνα, και μετά από λίγες μέρες υπογράφηκε ανακοχή. Λέει λοιπόν ο ίδιος ότι αμβλύνθηκε η σχέση του με τον αισθητηριακό κόσμο, και ότι πιστεύει ότι αυτό τον όθησε ακόμα περισσότερο στην αφηρημένη σκέψη και στη στροφή προς τα μέσα. That this is what distinguishes us from other species, our capacity for abstraction, and that we can deal with just about anything through this capacity and faculty of abstraction. And I think that this is what he was, especially in the early works, in Metastasis, in Pitoprakta, these are things that he was working through himself, but through the abstraction. Obviously, it doesn't sound like a war scene. It doesn't sound like any of that. He was able to transform it. And I think, ironically, create works that are transformational. I don't think anybody who actually listens to Metastasis or to Pitoprakta is the same afterwards as they were before they listened to it. Περιγράφηκε μια μυθιστορηματική γνωριμία του με τη σύγχρονη μουσική της εποχής. Στην Ελλάδα ήταν πολύ δύσκολο εκείνη την εποχή να γνωρίζεις πράγματα που είχαν γίνει ήδη πριν τον πόλεμο στον χώρο της μουσικής. Και περιγράφει λοιπόν ότι ένας από τους ανθρώπους που είχε υπό τις διαταγές του κατά τη διάρκεια των Δεκεμβριανών ήταν ένας πολύ καλός πιανίστας και συνθέτης, ο οποίος στα διαλύματα των μαχών, όταν τύχαινε να επιτάξουν σπίτια τα οποία είχαν μέσα πιάνο, του έπαιζε πιάνο. Και λέει ότι τις μέρες των Δεκεμβριανών, δηλαδή λίγο πριν τραυματιστεί, άκουσε από τα χέρια του, αυτού του παιδιού, για πρώτη φορά στη ζωή του, τη μουσική του Claude Debussy, του Ραβέλ, του Μπέλα Μπάρτοκ. Πράγματα δηλαδή που ήταν δύσκολο να γνωρίζεις, ακόμα και από ένα αστικό σπίτι στην Αθήνα την εποχή εκείνη. Παρ' όλα αυτά, ξαναγύρισε στην πολιτική δράση. Είναι αξιοθαύμαστο αυτό. Συνέχισε να συλλαμβάνεται, να φυλακίζεται, να τον αφήνουν, και ταυτόχρονα ήθελε να τελειώσει το Πολυτεχνείο. Οπότε τελικά το 46 μάλλον παίρνει το δίπλωμά του πολιτικού μηχανικού από το Μετσόβιο. Το πρώτο κεφάλαιο στο Music for Mail, το βιβλίο που έβγαλε και που εξέθεσε όλες αυτές τις σκέψεις το 1963, έχει κάποια πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα και από τη φύση.
τα οποία εκφράζουν αυτή τη σκέψη. Και μέσα σε αυτά τα παραδείγματα, όπως είναι το τραγούδι των Τζιτζικιών το καλοκαίρι, όπως είναι ο θόρυβος και της βροχής που πέφτει πάνω σε μια επιφάνεια, κυρίαρχη θέση έχει ακριβώς η συμπεριφορά μιας μεγάλης ομάδας ανθρώπων σε μια διαδήλωση. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό τον συνδέει απευθείας με τη δικιά του εμπειρία, την πολιτική στράτευση και την εμπειρία που είχε στην Αθήνα λίγο πριν την εξορία. Το 47, λοιπόν, όταν τον καλούν να κάνει τη θητεία του στο στρατό... Τζανάκης went willingly, thinking because of his injuries he would be discharged. Little did he think that they would give him an office job. Τον κάλεσαν λοιπόν στο γραφείο και του ζήτησαν να υπογράψει δήλωση. Εκείνος είπε ότι πρέπει να μιλήσω με τον πατέρα μου, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, θέλω άδεια. Πήρε άδεια και εξαφανίστηκε. The first days in Paris, I think, were rather desperate. He said it was almost as bad as being in Greece with, you know, the stores were empty, it's a general strike, it was November, it was cold, it was horrible. Ενώ ο Ξενάκης παραδοσιακά αντιμετωπίζεται και αυτός ως μέλος της γενιάς του Ματαρώα, δηλαδή των νέων που ακριβώς μετά τον πόλεμο με υποτροφίες του Γαλλικού Ινστιτούτου, αλλά και με δικά τους έξοδα, έφυγαν με αυτό το θρυλικό καράβι το Δεκέμβρη του 1945 από την Αθήνα. Ο Ξενάκη φυσικά δεν ήταν ποτέ στο Ματαρώα. Δηλαδή, η πορεία έχει ως εξής: φτάνει πρώτα στην Ιταλία, πάει στη Ρώμη. Με το που πάει να ζητήσει βίζα για τη Γαλλία, στο προξενείο καταλαβαίνουν ότι το διαβατήριο του είναι πλαστό. Φυσικά δεν μπορούσε να πάει στο ελληνικό προξενείο και να ζητήσει άλλο διαβατήριο. Οπότε, με κομμουνιστικές επαφές, με συντρόφους στην Ιταλία με τους οποίους ήρθε σε επαφή, πήγε στο Τωρίνο και μετά στα σύνορα με τη Γαλλία οι επαφές τον πέρασαν τα σύνορα παράνομα και μπήκε στη Γαλλία. Και μετά και έφτασε στο Παρίσι τελικά στις 11 Νοεμβρίου του 1947 και είναι χαρακτηριστικό ότι το θυμάται αυτό γιατί είναι η επέτειος της λήξης του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου το 18 και έτσι είναι αργία. Και σήμερα πια παραδοσιακά είναι και ημερομηνία εορτασμού γενικά των πεσόντινων πολέμων. Οπότε θυμάται ότι έφτασε 11 Νοεμβρίου του 1947 στο Παρίσι.
And it was through, I believe, the Communist Party that he was able to get like a hotel room and basic things like this. Then, you know, once he had the job, which I think came very, very quickly, you know, obviously his situation improved. And then, of course, soon after that, he met Françoise, and they shared the hotel room for many years together. And so this was, it was a new life. He was beginning really a new life. Όταν ήμουν περίπου 17 χρόνων, ήμουν συνδρομητής ενός περιοδικού γενικής παιδείας των εποχών που έβγαινε εκείνη την εποχή. Και θυμάμαι, διάβαζα ένα άρθρο, μια μελέτη του Παντελή Ξαγοράρη, του αρχιτέκτονα, που μιλούσε για το περίπτερο της Φίλιπς, που είχε γίνει παραγγελία στο Le Corbusier, αλλά το είχε υλοποιήσει ο Ξενάκης τελικά. Και ήταν αυτές οι καμπύλες, τις οποίες θα ξαναβρούμε αργότερα στα πολύτοπα. One of the things that I think distinguishes Xenakis's process, but also the results, is an architectural approach to composition. And as he said himself, as an architect, you have to think at the same time of the general plan and of the details. Whereas as musicians, classically trained musicians, we start with the small and learn to build. Δεν είναι τυχαίο ότι το έργο στο οποίο ο Ξενάκης γίνεται Ξενάκης, δηλαδή θα λέγαμε ο Ξενάκης μετά το Γιάννη, έτσι, είναι Μεταστάσεις, ένα έργο που πρώτα παρουσιάστηκε στο Φεστιβάλ Σύγχρονης Μουσικής, το πολύ γνωστό και επιδραστικό Φεστιβάλ Σύγχρονης Μουσικής που γινόταν στον Donau Essingen στη Γερμανία το 1955, και το οποίο αρχικά είχε ξεκινήσει από την ιδέα της μουσικής απεικόνησης, ας πούμε. Η έμπνευσή του ήταν οι τελετές που στη Βόρεια Ελλάδα ακόμα και σήμερα μας συνδέουν με μια αρχαϊκή Ελλάδα και που είναι τα αναστενάρια. Το γεγονός είναι πάντως ότι οι μεταστάσεις σηματοδοτούν την πλήρη μεταμόρφωση του Ξενάκη από έναν νεαρό συνθέτη ο οποίος ονειρευόταν να γίνει κάτι σαν ο Έλληνας Μπάρτοκ σε σχέση με την λαϊκή παράδοση της Ελλάδας, σε έναν συνθέτη ο οποίος βρέθηκε ξαφνικά στην αιχμή της πρωτοπορίας, έχοντας βέβαια προετοιμάσει αυτή την πορεία με κάποια κείμενα, κυρίως με το κείμενό του στο οποίο στρεφόταν εναντίον της σειραϊκής μουσικής της εποχής. Με αυτό το κείμενο λοιπόν, με αυτό το έργο λοιπόν, με τις μεταστάσεις, το οποίο, εάν αναλογιστεί κανείς τον τίτλο και τη σημασία του, πρέπει να πάει κατά προς την κατεύθυνση της έκστασης. One could say his music is not narrative in a way. It doesn't tell a story. And why sometimes there are very radical seizures in a piece. That you go from one thing and then something completely different. It's not a thematic development. It's a new perspective. Και ο Ξενάκης και ο Μπουλές ήταν προκλητικές προσωπικότητες. Ο Ξενάκης ήταν προκλητικά με έναν τρόπο ιδεολογικό, φιλοσοφικό, πολύ ατομικό και πάρα πολύ ονειροπόλο. Δηλαδή ιδεαλιστής ήταν, πάρα πολύ ιδεαλιστής ο Ξενάκης. His critique of serial musicians was basically from what I understand that, well, first of all, it wasn't really related to music. Secondly, the complexity that it creates from an oral, again, AUR point of view, is not something perceivable. Έχει μια ενδιαφέρουσα πλευρά σε όλη αυτή την φιλολογία για τη σύγκρουση του Ξενάκη με τους σειραϊστές, για την κακή σχέση του με τον Μπουλέζ και τον κύκλο του. Και η κριτική αυτή έχει να κάνει με το γεγονός ότι, όπως γράφει στο άρθρο του που πυροδότησε και αυτή την
αντιμαχία, η σειραϊκή μουσική σκέψη είναι θύμα της πολυπλοκότητάς της. Ο Μπουλές αντίθετα ήταν προκλητικός και ήταν πολιτικό άτομο. Είχε φοβερά δυνατή προσκλητική πολιτική δράση, από την οποία ξεκίνησε και το ΕΡΚΑΜ, στην οποία χρωστάμε το ΕΡΚΑΜ, το οποίο συνεχίζει να είναι από τα μεγαλύτερα κέντρα computer music στον κόσμο. Ήταν συνειδητός για την πολιτική του διάσταση και την χρησιμοποιούσε επίσης συνειδητά και με τη δικιά του εσωτερική, ας πούμε, ηθική συνείδηση, αλλά με τρόπο προκλητικό. Είχε μία μαχητικότητα προκλητική και πολλά από αυτά που γράφει είναι σαφώς αντιφατικά μεταξύ τους. Δηλαδή, κατηγορεί την όπερα, λέει ότι πρέπει η όπερα των Παρισίων να βομβαρδιστεί, να αναδειχθεί, και μετά γράφει όπερες ή διευθύνει όπερες ή διευθύνει κλασική μουσική. Υπάρχει, νομίζω, και μία άλλη πολύ ενδιαφέρουσα πλευρά που έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο Ξενάκης δεν είχε να συνδεθεί με μία άμεση προηγούμενη παράδοση. Αυτό ήταν ο λόγος άλλωστε που επέλεξε να συνδεθεί απευθείας με την αρχαιοελληνική παράδοση. Και συνεπώς η εναλλακτική από το να έρθει σε αντιπαράθεση με τους σουρεαλιστές που ήταν στην πρωτοπορία εκείνης της εποχής, θα ήταν να τους ακολουθήσει. But this, I think, really motivated him to develop his whole concept of mass, sound masses. If you can't identify the individual elements, let's create a massive sound effect where the tiny details don't make that much of a difference. Ο Ξενάκης είχε πάρει απόφαση να αφοσιωθεί στη μουσική για λόγους υπαρξιακούς, πρωτίστως γιατί ήταν το ζήτημα, ήταν αυτό το οποίο αγαπούσε, αυτό που τον έκανε να, που ήθελε να κυνηγήσει. Δεν γνωρίζουμε πότε επίσημα διαγράφηκε, να το πω έτσι, από το ΚΚΕ. Γεγονός είναι όμως ότι επειδή ξεκίναγε ο εμφύλιος το 47 στην Ελλάδα, ξέρουμε ότι πολλοί που βρίσκονταν στο Παρίσι έφυγαν από το Παρίσι, ειδικά για να γυρίσουν στην Ελλάδα και να πάνε στο βουνό να πολεμήσουν. Προφανώς ο Ξενάκης δεν το έκανε αυτό. Το σύστημα UPIC, το σύστημα πολυαγωγίας όπως το μετέφρασε ο ίδιος Ξενάκης στην Ελλάδα, δημιουργήθηκε στη Γαλλία, στο κέντρο Ξενάκη, με τα σχετικά για ευρωπαϊκά μέσα, μικρά μέσα που είχε, ένα μικρό εργαστήριο ήταν αυτό, με μια μικρή χρηματοδότηση, και συνέβη αυτό το, η κατασκευή, ο σχεδιασμός και η κατασκευή του έγινε ενώ ήμουν σε σπουδές στη Γαλλία. Παρακολουθούσα τον Ξενάκη χωρίς να έχω, ας πούμε, πλήρη προσήλωση στη μουσική του. Ήταν δηλαδή, είναι φυσικό όταν σπουδάζουμε να ανοίγουμε πολύ τους ορίζοντες, να κοιτάμε διάφορα πράγματα, να πειραματιζόμαστε ακόμα και στην τζαζ και τη σύγχρονη και την ηλεκτρονική, που ήταν για μένα πολύ σημαντικό πράγμα εκείνη την εποχή, γιατί έκανε τα πρώτα βήματα η ψηφιακή ηλεκτρονική μουσική μέσα στο σώμα της μουσικής. Δηλαδή όταν τότε χαρακτηριστικά αναφερόντουσε σε ηλεκτρονική μουσική, ο κόσμος θεωρούσε ότι τον ήχο που άκουγε στα βίντεο παιχνίδια. Το σύστημα UPIC, που είναι ακρονίμιο όπως και το, ναι, είναι Unité Polyagogique, όπως και το ίδρυμα το οποίο το στέγαζε, που ήταν το ΣΕΜΑΜΙ, ήταν ένα σύστημα, ουσιαστικά ένα πρόγραμμα ήταν. Αλλά η κύρια πρόσβαση γινόταν μέσω ενός τραπεζιού αρχιτεκτονικού σχεδιαστηρίου. Ήταν δηλαδή ένα σιδερένιο τραπέζι που είχε ένα είδος χαρτιού καλυμμένου με διαφανές πλαστικό, που ήταν τετραγωνισμένο, το κλασικό τετραγωνισμένο χαρτί του αρχιτέκτονα. Εκεί πάνω μπορούσε κανείς να σχεδιάσει. Τι σχεδίαζε? Εξαρτάται τι ήταν οι δύο διαστάσεις του τραπεζιού. Κατά κανόνα αυτό λειτουργούσε ως χρόνος στην οριζόντια διάσταση και τονικό ύψος, νότες θα λέγαμε απλά, στην κατακόρυφη διάσταση. Όταν λοιπόν έκανες μία καμπύλη έτσι, σήμαινε τη σειρά των τονικών ύψων, των φθόγκων που ακολουθούσε, που περιέγραφε η καμπύλη στο χρόνο.
εσύ καθόριζες τα διαστήματα του χρόνου, το tempo, το πόσο γρήγορα σήμαινε αυτό. Δηλαδή έλεγες ότι από εδώ σε εδώ είναι 10 δευτερόλεπτα. Επομένως η υποδιέρεση με το τετραγωνισμένο χαρτί του αρχιτέκτονα είναι 10 δευτερολέπτου. Ή είναι μια ώρα, ή είναι 10 ώρες. Και περιγράφει αυτή την πορεία της μελωδίας, ας πούμε. Ταυτόχρονα όμως μπορείς να κάνεις και, και μια δεύτερη γραμμή και μια τρίτη γραμμή. Αυτό ευνοούσε λίγο την αντίληψη της μουσικής παρτιτούρας ως πολυφωνίας. Ήταν πολλές φωνές ταυτόχρονα, η μία πάνω στην άλλη. Ευνοούσε επίσης την έννοια της μελωδικής εξέλιξης με συνεχείς ήχους. Δεν ήταν δηλαδή τα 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 τα, αλλά ήταν συνεχής η καμπύλη που αν μπορούσαμε να τη φανταστούμε να παίζεται με όργανα παραδοσιακά θα λέγαμε ότι παίζονταν, ήταν γλισάντα σε ένα βιολί ή γλισάντα σε ένα τρομπόνι. Εδώ αξίζει να μιλήσουμε για το γεγονός ότι ο Ξενάκης ανέμενε να επιστρέψει. Και το καθεστώς απέναντί του είναι αυτό που τον εμποδίζει να επιστρέψει. I think it's extremely important to mark Xenakis's return to Greece in 1974. Πάτησε το πόδι στο Παρίσι στις 11 Νοεμβρίου του 47 και γύρισε στις 7 Νοεμβρίου του 74 στην Ελλάδα. Είχε όμως προηγηθεί η Χούντα. Όταν μετά την πτώση της δικτατορίας ζητήθηκε από τους φοιτητές που είχαν ενεργό δράση κατά της δικτατορίας να σχηματίσουν. Μάλλον εμείς το απαιτήσαμε αυτό. Δεν μπορούσαμε να συνυπάρξουμε πια με τους καθηγητές οι οποίοι είχαν συνεργαστεί με τη Χούντα. Τότε εφευρέθηκε η λέξη αποχουντοποίηση και αναλάβαμε εμείς κατά πρόκληση και πρόσκληση του Υπουργείου Παιδείας να υποδείξουμε, να εξετάσουμε τα πράγματα και να υποδείξουμε ποιους θα θέλαμε να απομακρυνθούν ή τουλάχιστον για ένα διάστημα. Αποφασίσαμε να κάνουμε ενεργητική κατάληψη, όπως την είχαμε ονομάσει. Ο πληθυντικός αφορά αυτούς από τους φοιτητές, συμπεριλαμβανομένου και εμού, που είχαμε διωχθεί επί δικτατορίας. Εμένα με καταζητούσε η ΕΣΑ με ένταλμα. Και κάναμε αυτή τη διαδικασία. Αποφασίσαμε λοιπόν να προσκαλέσουμε διασημότητες να κάνουν τα μαθήματα, ένα-δυο ο καθένας, και να καλύψουμε τις ώρες αυτές τις διδακτικές
με πρόσωπα τα οποία θα έπρεπε να είναι εκεί αντ' αυτών τους οποίους είχαμε υποδείξει και πράγματι είχαν απομακρυνθεί είτε οριστικά είτε εν μέρη. Στη φιλοσοφία λοιπόν έπεσε μία ιδέα και την ιδέα αυτή την είχα εγώ. Να καλέσουμε τον Ξενάκη να μιλήσει για τους προσοκρατικούς. Ο Ξενάκης ήρθε και μάλιστα νομίζω ότι τότε αποτόλμησε να έρθει χωρίς διαβατήριο. Αποφάσισε να έρθει. Με κάποιο, αν θυμάμαι καλά, με μεταφέρεται στα νιάτα μου τώρα, με κάποια ιδιωτική πτήση, ήρθε στην Αθήνα, ήρθε στο Πανεπιστήμιο, κατάμεστο το Πανεπιστήμιο, μέχρι την Σίνα απ' έξω, που ήταν το αμφιθέατρο, με μεγάφωνα που μεταδιδόταν το μάθημα, κάπου 6 ώρες νομίζω δίδαξε και άλλες τόσες ερωταποκρίσεις από το κοινό. Έγινε σχεδόν διαδήλωση τότε, γιατί ο Ξενάκης ήταν ένας θεός. Ένα μέλος του τότε Πανθέου. From that, 1978 and the Politou of Mycène was developed. And this, from a political point of view, could be interesting to discuss. Πολίτικο είναι ένα σύμφυρμα από πολλούς τόπους. Συμβολή πολλών τόπων. Λέγω δε τόπο με τη γενική σημασία, την αφηρημένη, την πρακτική, την πραγματική. Τόπος γεωγραφικός, τόπος καλλιτεχνικός, της μουσικής ας πούμε, του φωτός, τόπος της ιστορίας, τόπος της ποιήσεως, εδώ ιδιαίτερα. Ότι κατάφερε να κάνει το Πολίτοπο ήταν τρομακτικό επίτευγμα. Ήταν συμβολικό και αυτό γιορτάζουμε και τώρα. Αυτό ήταν μια μεγάλη νίκη. Νομίζω ότι έγινε λόγω της υποστήριξης του Καραμανλή που ήθελε ίσως να μιμηθεί λιγάκι και την Περσέπολη. Ήθελε να δείξει την Ελλάδα ότι είναι και αυτή μια ευρωπαϊκή διανοούμενη χώρα της προόδου. Πολιτικά, αν μιλήσουμε από πλευράς κομμάτων και εφημερίδων, θα λέγαμε γενικά ότι η στάση του ΚΚΕ, του ριζοσπάστη δηλαδή, ήταν αρνητική. Η στάση της Αυγής και της Ανανέωσης ήταν θετική. Αυτό βγαίνει από τον τύπο. Μιλώντας περισσότερο για το έργο, θα πω, το έργο ήταν ένα εντυπωσιακό πολύτεχνο έργο, που τότε δεν είχαμε συνθήκες για να βλέπουμε τέτοια έργα συχνά, ούτε ακόμα να τα βλέπουμε σε αναπαραγωγή, δηλαδή σαν καταγραφές βίντεο, ό,τι γινόταν διεθνώς, γιατί δεν υπήρχε η διάδοση της πληροφορίας που υπάρχει σήμερα. Επομένως ήταν κάτι πρωτόγνωρο, νομίζω σαν εμπειρία για όλους, να βλέπει κανείς σολίστες, μουσικούς στο ανοιχτό τοπίο, το τοπίο να παίζει με ήχους και ακόμα με την εικόνα του και τα φώτα κλπ. Ήταν ένα συγκλονιστικό σαν εμπειρία. Το Πολίτοπο δημιουργούσε πολιτικά διάφορα ερωτήματα. Δηλαδή, αν σκεφτούμε ότι, όπως είπα πριν, ο Ξενάκης αθώθηκε πάρα πολύ γρήγορα και επέστρεψε πολύ γρήγορα στην Ελλάδα, μετά γιορτάστηκε τον επόμενο χρόνο με την εβδομάδα Ξενάκη του 1975, όλα αυτά από το καθεστώς της δεξιάς, από τη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας τότε. Να το πω αλλιώς, από τον Κωνσταντίνο Καραμανλή που δεν τον αθώωνε τον καιρό του το μετεμφυλιακό. Όλα αυτά λοιπόν στη σειρά και καταλήγοντας σε ένα τόσο πολύ έξοδο πράγμα το 1978, πολιτικά θα μπορούσε εύκολα να ερμηνευθεί ως μια προσπάθεια της δεξιάς να εξηλαιωθεί αλλά και να διαχειριστεί τον Ξενάκη. Γιατί τον είχαν βάλει μπροστάρι σε μια ιδιάζουσα πολιτιστική δραστηριότητα παρότι ήταν ο σημαδεμένος επιζήσας Ξενάκης. Ο διάσημος βέβαια Ξενάκης. Ναι, ο Ξενάκης ήταν πάντα, είχε ένα σκεπτικισμό σε αυτή την επιστροφή. Περίμενε να δει κάτι πρακτικό. Ένα πρώτο πρακτικό φυσικά ήταν το ίδιο το έργο του, που διοργανώθηκε με κόπο μεγάλων ανθρώπων που τον υποστήριζαν εδώ. Κυρίως οι άνθρωποι που αργότερα δημιούργησαν το Κέντρο Σύγχρονης Μουσικής Έρευνας, αλλά και από κρατικούς φορείς, κυρίως από το Υπουργείο Πολιτισμού που το υποστήριξαν αυτό. Ο Βασιλιάδης, ο Παπαγιάννου, ήταν τότε από τους προτεργάτες αυτής της προσπάθειας του Πολίτοπου.
Μετά ο Ξενάκης περίμενε να δει αν του προτείνουν κάτι συγκεκριμένο και το πρώτο επόμενο μεγάλη σημασία για αυτόν από ό,τι φάνηκε συγκεκριμένο πράγμα ήταν το να έρθει να αγοραστεί και να έρθει στην Ελλάδα ένα σύστημα πολυαγωγίας. Αυτό το σύστημα UPIC που ήρθε στην Ελλάδα και πρωτολειτουργήσε το 1985 στο ΟΞΙΜΕ, Κέντρο Συγχρόνης Μουσικής Έρευνας. Τα 100 χρόνια από τη γέννηση του Ξενάκη θα εορταστούν σε όλο τον κόσμο. Και στην Ελλάδα βέβαια, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Στο πλαίσιο αυτό βλέπει κανείς χρόνια μετά το φυσικό του θάνατο ότι η κληρονομιά του Ξενάκη είναι ακόμα ζωντανή και ακόμα έχει να πει πράγματα και αποτελεί μια πηγή ακόμα ανεξερεύνητη για πολλούς σύγχρονους συνθέτες. As our symposium is not just a symposium, it's a marathon. This is a very Xenakian concept, surpassing oneself. And this, I think, is his biggest legacy. For artists of any medium, of always challenging oneself to go beyond. Και αυτό που μας αφήνει είναι ότι γεφυρώνει το μουσικό όραμα και το ανθρώπινο όραμα ασχέτως τάξης, ασχέτως κατεύθυνσης, ασχέτως γουστού. Ενώ όλοι οι Αμερικάνοι, οι Γάλλοι, οι πάντες, ας πούμε, από την μουσική πληροφορική κοινότητα ήταν, αισθανόντουσαν όλοι ότι συνεργάζονται, ανταγωνίζονται, κάνουν οτιδήποτε, αλλά μαζί, ο Ξενάκης πάντα είχε μια δικιά του διαδρομή. Η άποψή μου είναι ότι ο Ξενάκης είναι ο σημαντικότερος συνθέτης του δεύτερου μισού του 20ου αιώνα, διεθνώς. Και έχω πλήρη συνείδηση ως προς τι, με τι κριτήριο, από πλευράς προσωπικής φωνής, ευρύτητας και πρωτοτυπίας της σκέψης και του έργου του και τελικά της απήχησης που θα έχει το έργο του μακροπρόθεσμα στην ιστορία. Μου έκανε εντύπωση, αλλά ο Ξενάκης, ενώ η πατρίδα του τον απέρριψε, τον είχε καταδικάσει σε θάνατο και του είχε αφαιρέσει την υπηκότητα, ο ίδιος πάντα αισθανόταν και λειτουργούσε και στο εξωτερικό ως Έλληνας.